σούπισε το πιάτο. Ναι, αλλά μου σηκώθηκε τ' άλλο. Μάζεψε τα πιάτα εσύ, θα περιποιηθώ εγώ τη δεσποινίδα. Τι λες μωρά που θα την περιποιηθήσεις εσύ, εγώ τι είμαι δηλαδή. Σιγά, τι κάνεις εκεί. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, είδες τι κάνεις, ρε μαλάκα. Με συγχωρείτε, δεν σπινείς μωρά. Σε παρακαλώ, μακριά. Δύο με προθόρυβες. Σιγά, τι σπρώχνεις, γιατί σπρώχνεις. Μα είσαι τελείως μαλάκας. Εγώ είμαι μαλάκας, εσύ είσαι μαλάκας. Μα τώρα τι θες δηλαδή, να σε δει ο διευθυντής παπλώνεις χέρις πελάτησες, να σε διώξει. Τι λες μωρέ, χέρι άπλωσα ή πήγα να τη σκουπίσω τα νερά, μαλάκα. Σιωπή. Τι εκφράσεις είναι αυτές! Σε γήπεδο βρισκόμαστε! Να μην ξανακούσω αυτή τη λέξη εδώ μέσα! Έχετε δίκιο κύριε Διευθυντά! Με ένα μαλάκα είναι στο στόμα το μαλάκας! Σκασμός! Σκασμός! Πήγαινε εσύ να πάρεις παραγγελία. Μάλιστα. Και εσύ μάζεψε τα πιάτα. Μάλιστα κύριε Διευθυντά. Γρήγορα! Τι άλλο θα πάρετε? Μάζεψε τα κετσίδια! Δεν υποφέρεστε! Μου έχεις τριμπάξει όλα τα σερβίτσια. Απολύεσαι! Απολύομαι! Ναι, απολύεσαι! Μάζεψε τα μόνος! Γεια σου κίτσα! Γεια σου κίτσα τελείωτη! Γεια σου κίτσα με τα ωραία σου! Γεια σου κίτσα! Χαίρετε δεσποινής κίτσα! Χαίρετε! Είναι εδώ ο Στάθης! Εδώ είναι, αλλά δυστυχώς για πολύ λίγο. Γιατί τι συνέβη? Συνέβη ότι είναι τελείως ακατάλληλος για τη δουλειά μας. Γενικώς νομίζω ότι είναι ακατάλληλος και απορώ πως εσείς μια τόσο όμορφη κοπέλα... Αφήστε τα, αφήστε τα αυτά κύριε Νικολάου! Εγώ το Στάθη δεν τον έχω για γκαρσόν. Αυτό θέλω να πω κι εγώ. Εσείς μια τόσο όμορφη κοπέλα, μια κοπέλα με τόση χάρη, μια κοπέλα τέλος πάντων με ένα σωρό θαυμαστάς. Και μέσα στους θαυμαστές είσαστε κι εσείς? Ασφαλώς. Τότε αν έχω τέτοιους θαυμαστές, προτιμώ το Στάθη. Α, σας παρακαλώ, δεσποινής κίτσα, με προσβάλλετε. Κάω τα κούλα σε αυτήν την ιδιοκτησία μου, ρε. Κοίταξε να δεις που μας κάνεις και τον κόμενο τώρα. Σταμάτα, Στάθη. Πάρτε και εσύ, μωρέ, κοίταξε να δεις άνθρωπος που θέλει να μας φάει τη γυναίκα. Κοίταξε να έχεις τη μάπα σου πως είσαι, ρε. Πως είμαι, Στάθη. Σαν του μποφλό, δεν πέφτσε καμιά λεκά να την ξεβουλώσεις. Ένα καθίσεις, προχώρα εσύ. Σταμάτα πια να με τραβάς έτσι. Δεν μου λες τι σου έλεγε το σύνορα αυτός. Ο χάσε τις ζήλιες, μη μου κάνεις τον Οθέλο. Και πες μου γρήγορα τι έγινε, γιατί σε απέλησαν. Δεν με απέλησαν, εγώ απέλησα τα αφεντικά. Άσε τα αστεία, Στάθη. Δεν κάνω αστεία, τι θες να κάνω, βάλω τα κλάματα. Με απέλησαν εδώ, με προσλάβουν αλλού. Αχ, δεν μπορείς να καταλάβεις. Τι να καταλάβω, ρε κίτσα. Ότι έχω μάνα, ότι έχω αδέλφια. Δεν έχεις μάνα. Σε έσκουλο είσαι αφιτρώσεις. Δεν μπορεί να συζητήσει κανείς μαζί. Κάτσε ρε, εσύ, κίτσα, κάτσε να πούμε. Αφού ξέρεις ότι και στην πιο ανάποδη στιγμή εγώ κάνω το αστιάκι μου. Ναι, εσύ κάνεις το αστιάκι σου. Η μάνα μου όμως και αδελφός μου δεν καταλαβαίνουν από αστεία και όλα με στριμώχουν. Και τα χρόνια περνούν και πότε θα παντρευτείς και τι τον θέλεις αυτόν τον αχαήρευτο. Δίκαιο έχουν. Με είπα να χαήρευτο. Ναι, γιατί έκανες τίποτα να τους αποδείξεις το αντίθετο. Θα κάνω. Τι. Τι θα κάνεις. Δεν πάμε για μπάνιο λόγο. Είσαι αδιόρθωτος. Κάτσε ρε εσύ κίτσα, εδώ το θέμα θέλει να πούμε πολλή σκέψη. Δεν μπορεί έτσι ξαφνικά να πάρεις μια απόφαση να... Κάτσε δηλαδή. Δεν πάμε για μπάνιο να δροσιστούμε και μετά το ξανασκεφτόμαστε. Με ποιον έμπλεξα. Όχι με ποιον έμπλεξες. Έχουμε και τα ωραία μας. Πώς.